Και σήμερα θα σας δείξω εφαρμογή που μπορείτε να δείτε δωρεάν ταινίες. Πάμε να σας δείξω. Απλά θα γράψετε Movie Flip και θα σας περιμένετε πρέπει να κάνουμε αυτό. Όπα, ξέχασα κάτι. Αυτή είναι να την εγκαταστήσετε στο κινητό σας. Εγώ την έχω ήδη. Είναι αυτή. Είναι δωρεάν ταινίες. Μπορείτε να δείτε και εσείς. Πάμε να δείτε. Έχει και λίγο δωρεάν κανάλια. Εδώ το έχει το Start, το Open. Τώρα είναι 3.000 ξένες ταινίες με ελληνικούς υποτίτλους. Ας ανοίγει λίγο να δούμε. Είναι και αυτά εδώ. Είναι ξένες και αυτές. Είναι πολλές ταινίες. Κοιτάξτε. Τώρα το επάνω δεν ανοίγει γιατί δεν ξέρω, δεν έχω και πολύ καλό σήμα. Είναι πάρα πολλές ταινίες που μπορείτε να δείτε δωρεάν. Ναι, όπως βλέπετε είναι πάρα πολλές. Ναι. Και έχει κάποια παιδικά που κάποια δεν τα υποστηρίζει. Ας πούμε, πάμε στο... Πού είναι? Πάμε στο Toy Story 4. Κοιτάξτε, δεν τον υποστηρίζει. Βλέπετε. Υποστηρίζει το Ratatouille και πολλά. Αλλά είναι μερικά που δεν τα υποστηρίζει. Γεια σας, ευχαριστώ. Και σήμερα θα σας δείξω εφαρμογή που μπορείτε να δείτε δωρεάν ταινίες. Πάμε να σας δείξω. Απλά θα γράψετε Movie Flip και θα σας περιμένετε πρέπει να κάνουμε αυτό. Όπα, ξέχασα κάτι. Αυτή είναι να την εγκαταστήσετε στο κινητό σας. Εγώ την έχω ήδη. Είναι αυτή. Είναι δωρεάν ταινίες. Μπορείτε να δείτε και εσείς. Πάμε να δείτε. Έχει και λίγο δωρεάν κανάλια. Εδώ το έχει το Start, το Open. Τώρα είναι 3.000 ξένες ταινίες με ελληνικούς υποτίτλους. Ας ανοίγει λίγο να δούμε. Είναι και αυτά εδώ. Είναι ξένες και αυτές. Είναι πολλές ταινίες. Κοιτάξτε. Τώρα το επάνω δεν ανοίγει γιατί δεν ξέρω, δεν έχω και πολύ καλό σήμα. Είναι πάρα πολλές ταινίες που μπορείτε να δείτε δωρεάν. Ναι, όπως βλέπετε είναι πάρα πολλές. Ναι. Και έχει κάποια παιδικά που κάποια δεν τα υποστηρίζει. Ας πούμε, πάμε στο... Πού είναι? Πάμε στο Toy Story 4. Κοιτάξτε, δεν τον υποστηρίζει. Βλέπετε. Υποστηρίζει το Ratatouille και πολλά. Αλλά είναι μερικά που δεν τα υποστηρίζει. Γεια σας, ευχαριστώ. Και σήμερα θα σας δείξω εφαρμογή που μπορείτε να δείτε δωρεάν ταινίες. Πάμε να σας δείξω. Απλά θα γράψετε Movie Flip και θα σας περιμένετε πρέπει να κάνουμε αυτό. Όπα, ξέχασα κάτι. Αυτή είναι να την
εγκαταστήσετε στο κινητό σας. Εγώ την έχω ήδη. Είναι αυτή. Είναι δωρεάν ταινίες. Μπορείτε να δείτε και εσείς. Πάμε να δείτε. Έχει και λίγο δωρεάν κανάλια. Εδώ το έχει το Start, το Open. Τώρα είναι 3.000 ξένες ταινίες με ελληνικούς υποτίτλους. Ας ανοίγει λίγο να δούμε. Είναι και αυτά εδώ. Είναι ξένες και αυτές. Είναι πολλές ταινίες. Κοιτάξτε. Τώρα το επάνω δεν ανοίγει γιατί δεν ξέρω, δεν έχω και πολύ καλό σήμα. Τέλος πάντων. Είναι πάρα πολλές ταινίες που μπορείτε να δείτε δωρεάν. Ναι, όπως βλέπετε είναι πάρα πολλές. Ναι. Και έχει κάποια παιδικά που κάποια δεν τα υποστηρίζει. Ας πούμε, πάμε στο... Πού είναι? Πάμε στο Toy Story 4. Κοιτάξτε, δεν τον υποστηρίζει. Βλέπετε. Υποστηρίζει το Ratatouille και πολλά. Αλλά είναι μερικά που δεν τα υποστηρίζει. Γεια σας, ευχαριστώ.